Γεια χαρά, είμαι η Ελισάβετ που με ξέρετε από τις ερωτικές προβλέψεις του Stardom και παρά τις εκλήψεις του μήνα είμαι καλά και θα είσαστε κι εσείς καλά. Τι σας έχουμε εδώ? Είναι σημειώσεις για τις εκλήψεις. 2 εκλήψεις του μήνα, μία σεληνιακή και μία ηλιακή. Αν νομίζατε ότι θα τις περάσετε μόνοι σας, ήσασταν πολύ γελασμένοι. Το Stardom είναι εδώ βρε κουτά. Έχουμε 2 εκλήψεις. Οι εκλήψεις μετακινούνται σταδιακά από τον πολύπαθο άξονα Ταύρου Σκορπιού στον άξονα Κρυού και Ζυγού πλέον. Έχουμε λοιπόν 2 εκλήψεις αυτό το μήνα. Η πρώτη είναι σεληνιακή, συντελείται στο ζώδιο του Ζυγού, σε σύνοδο με τον ανάδρομο Άρη εκεί, στην 25η μοίρα του Ζυγού. Όσοι είστε Ζυγοί ξέρετε ήδη τι βάσανα τραβάτε με τον ανάδρομο Άρη, θα τα πούμε και εκτενώς τώρα, υπό το φως της έκλειψης. Η δεύτερη που κλείνει το μήνα είναι ηλιακή έκλειψη, γίνεται στο ζώδιο του Ταύρου, είναι η τελευταία έκλειψη που γίνεται στο ζώδιο του Ταύρου και η πρώτη έκλειψη ηλιακή που έχουμε για φέτος και θα τη δούμε και αυτή αναλυτικά για κάθε ένα ζώδιο. Η πρώτη ημερομηνία που πρέπει να θυμόμαστε είναι η 15η Απριλίου, όπου γίνεται η σεληνιακή μας έκλειψη. Συντελείται στην 25η μοίρα του Ζυγού. Αυτό σημαίνει ότι κυρίως επηρεάζει άτομα του παρορμητικού σταυρού, κρύους, καρκίνους, ζυγούς και εγώκερους, του τρίτου κυρίως δεκαημέρου. Και βεβαίως είναι μια σεληνιακή έκλειψη η οποία συντελείται στο Ζυγό. Το θέμα μας λοιπόν είναι σχέσεις. Για να δούμε όμως πώς επηρεάζει τον καθένα ξεχωριστά. Εσύ φίλε Κριέ, καλείσαι να δηλώσεις εντονότατα την παρουσία σου μέσα στη σχέση. Καλείσαι να πεις ποιος είσαι. Το εγώ παίρνει τον πιο σημαντικό ρόλο. Πρέπει όμως κάπως να ενσωματώσεις και ένα πολύ ενδιαφέρον και δημιουργικό εμείς κάπου εκεί μέσα. Προφανώς, αν μιλάμε για μια σχέση η οποία έχει γίνει βαριά, δυσκίνητη, δυσλειτουργική και δεν σε γεμίζει πια, είναι σαφώς η εποχή που μοιράζεις τελεσίγραφα με χαμόγελο. Ή και όχι, εσύ ξέρεις. Για τους Ταύρους τώρα. Με μια σεληνιακή έκλειψη στον τομέα της καθημερινής σας ζωής, πρέπει να αναρωτηθείτε κατά πόσον ο σύντροφος και η σχέση σας ταιριάζει σε αυτή την καθημερινότητα, κατά πόσο κάνετε πράγματα μαζί, κατά πόσον είναι ίδια η καθημερινότητά σας, κατά πόσον καταλαβαίνει ο ένας τον άλλον μέσα σε αυτές τις δραστηριότητες. Επίσης, υπάρχει σεξουαλική χημεία. Οι δίδυμοι, πόσο ευτυχισμένοι είστε? Είσαστε ο εαυτός σας μέσα σε αυτή τη σχέση. Μπορείτε να εκφραστείτε, να είσαστε όσο τρελοί θέλετε και όσο τρελοί μπορείτε. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά πόσο τρελοί μπορείτε να γίνετε. Όλοι το ξέρουμε. Υπάρχει διέξοδο σε όλο αυτό ή έχει μπει η ζωή σας σε κουτάκια? Αυτά είναι πράγματα που πρέπει να τα αναρωτηθείτε. Και αν δεν τα αναρωτηθείτε από μόνοι σας, θα την κάνει την ερώτηση εκοφαντικά η έκλειψη στις 15 Απριλίου. Εσύ τώρα καρκινάκι, πρέπει να αναρωτηθείς, σαν πλάσμα που αναζητά πάντα την ασφάλεια και το θεμέλιο στις σχέσεις, κατά πόσον αυτή η ασφάλεια μπορεί να υπάρξει εάν εσύ υποχωρείς συνέχεια. Δηλαδή, τι νόημα και τι αξία έχει μια σχέση η οποία δουλεύει και κυλάει πάρα πολύ καλά επειδή εσύ λες συνέχεια ναι? Για σκέψου το λιγάκι. Και από κάποιον που λέει συνέχεια ναι, τους καρκίνους, πάμε σε κάποιον που τα ναι τα έχει λίγο δύσκολα τον τελευταίο καιρό. Για σένα μιλάω, λιοντάρι. Εκτός από τα άπειρα καλλυντικά σου και την άπειρη προσοχή που δίνεις στον εαυτό σου, ξέρεις πολύ καλά και ξέρω κι εγώ ότι καλείται να σε ανανεώνει η σχέση σου κάθε φορά. Παίρνεις λοιπόν τα ερεθίσματα που θέλεις από εκεί. Γίνεσαι ένα καινούριο πλάσμα κάθε φορά που βγαίνεις ραντεβού μαζί του ή μαζί της. Κάθε φορά που πέφτετε στο κρεβάτι μαζί. Κάθε φορά που κάνετε κάτι μαζί, σου έρχονται καινούριες ιδέες, είσαι κάποιος άλλος? Αν όχι, ίσως έχεις πράγματα να σκεφτείς με αυτή την πολύ δυναμική σεληνιακή έκλειψη. Η Παρθένη τώρα. Να μια πολύ σημαντική ερώτηση για τους φίλους Παρθένους. Αισθάνεσαι ότι μέσα στη σχέση σου δίνει ο άλλος την αξία που θέλεις να έχεις? Θέλεις να αξίζεις για τον άλλον, θέλεις να είσαι χρήσιμος μέσα στη σχέση, θέλεις να νιώθεις ότι σε εκτιμούν για αυτό που είσαι και για αυτό που έχεις να προσφέρεις. Και όλη αυτή η διαδικασία, αν συμβαίνει, πόσο σου δίνει αυτοπεποίθηση? Γιατί αυτό είναι το ερώτημα της έκλειψης. Η σχέση σου, ο έρωτάς σου πρέπει να σε οπλίζει με αυτοπεποίθηση. Πρέπει να βγαίνεις εκεί έξω κάθε μέρα και να χαμογελάς, να πιστεύεις στον εαυτό σου. Και αν δεν το κάνει αυτό, δυστυχώς πάμε για άλλα. Και ερχόμαστε στο βασιλιά της έκλειψης, στο Ζυγό.
με ανάδρομο Άρη και τη σεληνιακή έκλειψη στο ζώδιό σου, καταλαβαίνεις ότι όλο το πανηγύρι γίνεται γύρω από σένα. Εννοείται ότι οι ανάγκες σου έχουν αλλάξει πάρα πολύ και το νιώθεις. Εσύ το νιώθεις και το καταλαβαίνεις, ότι είσαι ένας άλλος άνθρωπος σε μια τελείως διαφορετική ζωή, με τελείως διαφορετικές και καινούργιες ανάγκες. Ο άλλος το ξέρει? Αν δεν το ξέρει, είναι σαφώς η εποχή να του το πεις με όσο πιο σαφή τρόπο έχεις. Πρέπει να τις δηλώσεις τις ανάγκες σου, πρέπει να ξέρει ο άλλος ότι έχεις γίνει ένα καινούριο πλάσμα για να μπορεί και εκείνος να αποφασίσει αν θα εξελιχθεί μαζί σου ή όχι. Όσο για τους φίλους και ομοζώδιους Σκορπιούς, επειδή ξέρω πάρα πολύ καλά τι περνάτε, γιατί τα περνάω κι εγώ, σαφώς έχει υπάρξει μια περίοδος που νιώθετε και νιώθουμε όλοι χαμένοι μέσα στη σχέση μας. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι γίνεται μια σύγκριση υπόγεια είτε τις σχέσεις που έχουμε τώρα και της ερωτικής μας κατάστασης με καταστάσεις του παρελθόντος, περασμένες μου αγάπες του καιρού χαλάσματα, είτε με το πώς ήταν αυτή η σχέση κάποτε. Και σε αυτή τη διαδικασία νιώθουμε χαμένοι. Οπότε είναι πάρα πολύ μεγάλη σημασία να περιμένουμε λίγο να καταλαγιάσει και η έκλειψη και τα δεδομένα που μας δίνει η σχέση μας και η ζωή μας αυτή την περίοδο. Όσο για εσάς τους τοξότες, η ερώτηση είναι εντελώς μελλοντολογική. Μέλλον στη σχέση βλέπετε, όχι εμείς που είμαστε αστρολόγοι, εσείς από μόνοι σας. Γιατί αν η σχέση δεν έχει μέλλον ή νιώθεις ότι δεν έχει μέλλον, αν η σχέση κολλάει και τη νιώθεις να σε πνίγει, τι θα κάνεις γι' αυτό? Θα πας παρακάτω, θα αναζητήσεις κάτι παράλληλο, θα αναζητήσεις κάτι καινούριο, θα μείνεις να το δουλέψεις, θα προσπαθήσεις? Είναι ερωτήματα που μόνο εσύ μπορείς να τα απαντήσεις. Η έκλειψη θα σε βοηθήσει να πάρεις κατευθυντήρια γραμμή όμως. Και όσο για τους εγώκερους, τα παιδιά του καθώς πρέπει, ήρθε ο καιρός με αυτή τη σεληνιακή έκλειψη να σπάσουν τα στερεότυπα των σχέσεων, παιδιά. Η ερώτηση είναι πάρα πολύ απλή. Έχεις αυτό το οποίο θέλεις ή έχεις αυτό το οποίο σε έχουν πείσει ότι θέλεις? Γονείς, κοινωνία, τα πρέπει, τα στερεότυπα μέσα στο κεφάλι μας. Πρέπει να γίνει μια πολύ βαθιά βουτιά στον εαυτό μας εδώ πέρα για να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι αυτό που θέλουμε εμείς και κατά πόσο το έχουμε δίπλα μας και στη ζωή μας. Όσο για τους υδροχόους, σίγουρα με τον κυβερνήτη σας στον ουρανό να είναι στον εκρηκτικό κρυό, είστε γεμάτοι ενέργεια. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι αυτής της ενέργειας πρέπει να το δώσετε στη σχέση σας και στην ερωτική σας ζωή. Γιατί δίνοντας ενέργεια εκεί, της δίνετε νόημα, αλλάζετε τις παραστάσεις, της δίνετε ζωή και κίνηση, αέρα. Θα είναι ένα ταξίδι αυτό, θα είναι μια συγκατοίκηση, μια μετακόμιση, οτιδήποτε και να είναι. Πρέπει να είναι κάτι καινούριο, πρέπει να είναι κάτι φρέσκο, πρέπει να είναι κάτι που θα γίνει με ενθουσιασμό και επικοινωνία με τον σύντροφό σας. Και όσο για τα ψαράκια, να κάτι δύσκολο που ζητάει από εσάς η έκλειψη. Να μην επιτρέπετε να παρασύρεστε από τα θέλω του άλλου και μόνο από αυτά μέσα στη σχέση. Έχετε κι εσείς τα θέλω σας, ψυχολογικά, σωματικά, πνευματικά. Ήρθε ο καιρός να τα δηλώσετε και να τα πείτε. Δεν μπορεί να κυλάει μια σχέση ή η ερωτική σας ζωή μόνο με βάση του τι θέλει από εσάς και από τη σχέση ο άλλος. Δεν προσαρμοζόμαστε πάντα. Αν και ο άλλος δεν είναι σε θέση να προσαρμοστεί σε εμάς, τότε δεν έχουμε σχέση, ζούμε κάτι μόνο εμείς μέσα στο δικό μας το μυαλό. Αυτά για τη σεληνιακή μας έκλειψη. Ελπίζω να ήμουν αρκετά ψαρωτική, γιατί τα καλύτερα μας περιμένουν παρακάτω, στην ηλιακή. Και αν πιστεύατε ότι δεν μπορεί μία ηλιακή έκλειψη στην οποία εμπλέκεται ο Πλούτονας, αγαπητοί και αγαπητές, να γίνει φαν, σας έχω νεότερα. Αλλά όχι τώρα, στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα, να ερωτεύεστε τρελά, γιατί μόνο έτσι αξίζει να ερωτεύεστε, και να διαβάζετε Stardom. Φιλάκια από όλους μας.